Ανταποκρίθηκα με χαρά, γιατί θεωρώ ότι τουλάχιστον και από την ηλικία που βρίσκομαι, αυτό που κυρίως μπορώ να κάνω, όσο μπορώ να το κάνω, είναι να δώσω λίγα από την πείρα και τις γνώσεις που έχω συσσωρεύσει σε νεότερο κόσμο και ιδιαίτερα σε αυτό το μεγάλο κομμάτι πλέον του ελληνισμού που βρίσκεται έξω από την Ελλάδα, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια. Τώρα το θέμα της ομιλίας θα το είδατε, δεν ξέρω αν σας ξένησε ήδη, αλλά εμείς οι Έλληνες τα τελευταία χρόνια, νομίζω τα 100 τελευταία χρόνια, έχουμε μία πορεία η οποία μετά την υψηλή στιγμή μας που ήταν η δεκαετία 1910-1909, τέλος πάντων από την Επανάσταση του 1909 μέχρι το 1922, έπεσε με την καταστροφή που ακολούθησε στον Αδύρ και δεν κατόρθωσε για πολλούς λόγους, θα το συζητήσουμε παραπέρα, να ξεπεράσει αυτή την κρίση, ακριβώς γιατί το έθνος, το οποίο ήταν μεγαλύτερο μέχρι τότε από το κράτος, για πρώτη φορά, έτσι, το ελληνικό έθνος, είχαμε ένα κράτος μικρότερο από το ελληνικό έθνος, έτσι. Σε όλη τη διάρκεια του 19ου αιώνα η προσπάθεια των Ελλήνων, αυτό που είχε αποκλειθεί τότε μεγάλη ιδέα, ήταν να συγκροτήσουν ένα κράτος το οποίο να περιλαμβάνει το μεγαλύτερο τουλάχιστον, αν όχι όλο, μέρος του έθνους, που βρισκόταν σε μία περίμετρο γύρω από το κράτος. Εξάλλου, όπως ξέρετε, το κράτος που δημιουργήθηκε μετά την Επανάσταση του 1921 περιλάμβανε, είχε 700.000 πληθυσμό, φανταστείτε, όταν το σύνολο των Ελλήνων ήταν τουλάχιστον 6 εκατομμύρια. Άρα αποτελούσε ένα πολλοστιμόριο στην πραγματικότητα του συνολικού έθνους. Γι' αυτό θα δείτε ότι όλος ο 19ος αιώνας, ο οποίος σφραγίζεται από αυτό που είχαν αποκαλέσει μεγάλη ιδέα, είναι η προσπάθεια να ολοκληρωθεί, και γι' αυτό λέω πολύ συχνά, και πολλοί άνθρωποι έχουν συμφωνήσει μαζί μου, ότι η Επανάσταση του 1921 ξεκίνησε το 1821 και τέλειωσε το 1922. Διότι σε όλη αυτή την ιστορική περίοδο, θα δείτε, έχουμε αναρρύθμιτες επαναστάσεις στην Κρήτη. Η τελευταία, έτσι, είναι το 1910 που έρθει ο Βενιζέλος στην Ελλάδα. Έχουμε το Μακεδονικό Αγώνα, έχουμε τον πόλεμο του 1897, έχουμε την ενσωμάτωση της Θεσσαλίας το 1880. Δηλαδή, όλη αυτή η ιστορική περίοδος, ακριβώς διότι το πρώτο κράτος μας ήταν εξαιρετικά ανεμικό, όπως είπα, είναι μια προσπάθεια ολοκλήρωσης αυτού που δεν είχε ολοκληρωθεί το 1921. Επομένως, έχουμε μια περίοδο, εγώ αυτό αν θέλετε πιστεύω, που ο ελληνισμός που είχε βρεθεί κάτω από την τουρκοκρατία, τη φραγκοκρατία για πολλούς αιώνες, γύρω στο 1700 αρχίζει μια περίοδο ανόδου, την οποία πολλοί έχουν αποκαλέσει ελληνική αναγέννηση, και η οποία κράτησε τουλάχιστον 2 αιώνες. Τα χαρακτηριστικά της είναι η οικονομική άνθηση και μέσα στην Ελλάδα και, και στη διασπορά, πολιτιστική, πληθυσμιακή, οικονομική, πάρα πολύ, έτσι. Τότε φτιάνεται, ας πούμε, φανταστείτε ότι μιλάμε, ξέρω εγώ, για τα ναυτικά μας, ναυτικά νησιά. Το 1700 τα ναυτικά νησιά ήταν έρημοι
τόποι όπου ορισμένοι Αρβανίτες τρέφανε τα ζώα τους στην ύδρα, τις πέτσες κτλ. Μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα έγινε αυτό το φθάβωμα της ελληνικής ναυτιλίας. Είχε ξεκινήσει βέβαια στο Γαλαξίδι, αλλού κτλ. Αλλά επιταχύνθηκε φοβερά, ιδιαίτερα μετά τους Ναπολεόντιους πολέμους. Αυτό από την άλλη πλευρά αυξάνονται οι προσπάθειες αποτείναξης του τουρκικού ζυγού. Με πιο χαρακτηριστική περίπτωση την πρώτη ουσιαστικά ελληνική επανάσταση, που είναι τα λεγόμενα ορλοφικά, από το 1770, 1774 και μετά. Έχουμε το Ρήγα Δελευσινή και την προσπάθεια να κάνει μια επαναστατική οργάνωση. Ουσιαστικά αυτό είναι το χαρακτηριστικό του. Ο Ρήγας δοκιμάζει να κάνει την πρώτη επαναστατική οργάνωση στην Ελλάδα και την κάνει στον απόδημο ελληνισμό, για να το συνδέουμε λίγο και το θέμα μας, όπως θα δούμε αργότερα. Έχουμε την φιλική εταιρεία, ένα σύνολο από άλλες προσπάθειες. Έχουμε μια πνευματική άνθηση, κομμάτι της οποίας είναι η έκδοση των τριών, είχαμε περισσότερες, αλλά η πιο χαρακτηριστική, η μία είναι αυτή της οποίας έχετε πάρει το όνομα, η Μέλισσα, έτσι, που εκδίδεται στο Παρίσι από το 1819, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι το 1921, που είναι ένα περιοδικό επαναστατικού χαρακτήρα, αλλά και μορφωτικού, έτσι, αυτά πηγαίναν μαζί. Ο Λόγιος Ερμής, που εκδίδεται στη Βιέννη σχεδόν για 10 χρόνια, η Εφημερής, στην οποία συμμετείχε και ο Ρήγας, που είναι η πρώτη εφημερίδα του ελληνικού κόσμου, που εκδίδεται στην Βιέννη. Δηλαδή έχουμε και παράλληλα αυξάνονται οι εξεγέρσεις, η κλεφτουριά, έτσι, ουσιαστικά από το 18ο αιώνα δυναμώνει τόσο πολύ το ζήτημα. Οι κολοκοτρώνιδες, έτσι, οι καραΐσκοι, δηλαδή αν δούμε όλες τις εκφράσεις, έτσι, του ελληνισμού, παράλληλα ακόμα και στο επίπεδο της διείσδυσης στους μηχανισμούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας μέσω των φαναριωτών, έτσι, και φανταστείτε ότι από το 1715 και μετά μέχρι το 1821 εκείνοι που διοικούν τη σημερινή Ρουμανία, τις ηγεμονίες, τη Βλαχία και τη Μολδαβία, είναι Έλληνες φαναριώτες. Άρα όλη αυτή η περίοδος, η οποία καταλήγει στην Επανάσταση του 1921, είναι μια περίοδος ανόδου του ελληνισμού. Αυτή, εντάξει, μην το τραβήξω πολύ, γιατί αν πάω έτσι θα φάμε ώρες. Αυτή θα δείτε ότι ανακόπτεται με τα προβλήματα που είχε η Επανάσταση, διότι, όπως θα πω μετά, τρία είναι τα βασικά προβλήματα του ελληνισμού σήμερα. Το δημογραφικό, η απειλή από τον νεοοθωμανισμό και η διχόνοια, που είναι διαχρονικό στοιχείο του ελληνισμού από την αρχαιότητα. Η διχόνοια έκανε την Επανάσταση του 1921. Ουσιαστικά το λέει ο Κολοκοτρώνης, ότι το 21 λέει και το 22 πηγαίναμε τόσο καλά, ώστε σύντομα θα απελευθερώναμε την Ήπειρο, τη Θεσσαλία, μπορεί να φτάναμε και στην Κωνσταντινούπολη. Αυτά τα λέει στα απομνημονεύματά του. Όμως, λέει, από εκεί και μετά ήρθαν κάποιοι μπαρμπέριδες που θέλαν να μπαρμπερίσουν στο Κασίδι το κεφάλι. Εννοούσε τον Μαυροκορδάτο και άλλους, τέλος πάντων. Και από τότε, λέει, δεν καταφέραμε σπουδαία πράγματα. Αντίθετα, ουσιαστικά μέχρι το 1830, πράγμα που οδήγησε και στην δολοφονία του Καποδίστρια, το κύριο στοιχείο είναι ο εμφύλιος.
κανένας άλλος λαός δεν πραγματοποιεί μια επανάσταση και το μεγαλύτερο μέρος και των δυνάμεών του, έτσι, να απορροφάται από τον εμφύλιο. Γι' αυτό δεν κατόρθωσε να ολοκληρωθεί το 1921. Όμως δεν σταμάτησαν οι προσπάθειες. Εδώ πρωτοπορεί η Κρήτη σε όλη τη διάρκεια του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου θα δείτε πάνω από 10 εξεγέρσεις κρητικές, μια πολύ μεγάλη, έτσι, το 1866-69, η οποία πήρε και διαστάσεις και φιλελληνισμού. Υπήρχαν κινήσεις φιλελληνικές και στην Ελβετία τότε, όταν ειδικά με το Αρκάδι, γιατί τότε γίνεται το ολοκαύτωμα του Αρκαδίου στην Κρήτη, είναι μια νέα ελληνική επανάσταση ουσιαστικά, επειδή κράτησε και αρκετά χρόνια. Είχε ανθρώπους που ήρθαν από το εξωτερικό να πολεμήσουν και Ελβετούς, και είχε πάρα πολλούς Γάλλους ανάμεσά τους και ένα στρατηγό της Κομμούνας του Παρισιού μετά και κλπ. Δηλαδή είναι μια περίοδος που οι Έλληνες, παρότι το κράτος δεν έχει τη δυνατότητα ούτε την πολιτική κατεύθυνση, γιατί είναι εξαρτώμενο από τις μεγάλες δυνάμεις, συνεχίζουν να υπάρχουν αλλεπάλληλα επαναστατικά κινήματα που φτάνουν στο Μακεδονικό Αγώνα, στον πόλεμο του 1897 και τελικώς στους Βαλκανικούς πολέμους. Δηλαδή βλέπετε ότι υπάρχει ένας δυναμισμός του ελληνισμού και δεν είναι τυχαίο ότι ποιος γίνεται ηγέτης της Ελλάδας μετά το 1910, ο αρχηγός της Κρητικής Επανάστασης. Διότι ο Βενιζέλος, γιατί συχνά λέμε ο Βενιζέλος ήρθε. Ο Βενιζέλος ήταν επί 20 χρόνια ηγέτης της Κρητικής Επανάστασης πρωτού έρθει στην Ελλάδα. Δηλαδή, το ρεύμα το ανανεωτικό έρχεται από τα έξω στο ελλαδικό κράτος. Δεν προέρχεται από το ελλαδικό κράτος. Κατά τον ίδιο τρόπο που σε μεγάλο βαθμό και στην Επανάσταση, το ρεύμα της ανατροπής έρχεται από τον ελληνισμό της διασποράς. Έτσι. Ξέρουμε τη φιλική εταιρεία. Βεβαίως δεν μπορούσε να πιάσει ρίζες εάν δεν στερεωνόταν και στο εσωτερικό, όμως η αφετηρία ήταν ο ελληνισμός της διασποράς. Τώρα, επειδή το ελληνικό κράτος ήταν σε κρίση και γι' αυτό έχουμε την Επανάσταση του 1909 στο Χουδί, έρχεται και πάλι από τον αλήτρωτο ελληνισμό, δηλαδή από την Κρήτη, η ηγεσία της Ελλάδας σε αυτή τη μεγάλη ιστορική περίοδο. Δεν θα μείνω τώρα σε λεπτομέρειες τι συνέβη. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι από το 1915 και μετά αρχίζει πάλι η εμφύλια διαμάχη σε βαθμό κακουργήματος θα λέγαμε, έτσι, ανάμεσα στον Κωνσταντίνο και τον Μεταξά από τη μια πλευρά, λέω τις δύο βασικότερες μορφές, και τον Βενιζέλο και το μέτωπο το οποίο είχε ο Βενιζέλος, που περιλάμβανε, ξεκίναγε από τον Γλινό και το Σκληρό, δηλαδή από την αριστερά, και έφτανε μέχρι τον Μπενάκη και τα λοιπά, δηλαδή την αστική τάξη του ελληνισμού. Ήταν ένα πολύ μεγάλο μέτωπο αυτό που είχε κάνει ο Βενιζέλος. Παρ' όλα τα αυτά, και ενώ το 2015 φαίνονταν ότι όλα ήταν έτοιμα για να πραγματοποιηθεί τουλάχιστον η ενοποίηση των βασικών τμήματων του ελληνισμού της Ανατολικής Θράκης και της Μικράς Ασίας, της Μύρνης, ο διχασμός θα οδηγήσει στη μεγάλη καταστροφή. Και είναι μεγάλη καταστροφή γιατί για πρώτη φορά στην ιστορία τους οι Έλληνες βρίσκονται περιορισμένες στην μία πλευρά του Αιγαίου, μαζί με τα νησιά βεβαίως, και χάνουν τον πνεύμονα, το δεύτερο πνεύμα. Είχε δύο πνεύμονες ο ελληνισμός. Ο ένας ήταν ο μικρασιατικός, θρακικός πνεύμονας
και ο άλλος ήταν ο πνεύμονας, ο δυτικός, ας πούμε, του ελλαδικού κράτους. Αυτό είναι αποφασιστική σημασία, γιατί χάνεται ο οικουμενικός ελληνισμός. Μπορεί να παραμένουν, να συνεχίζουν οι Έλληνες να έχουν οικουμενικά χαρακτηριστικά, αλλά ο οικουμενικός ελληνισμός, δηλαδή σαν κάτι που ήταν πέρα από το έθνος κράτος, έτσι, και από ένα περιορισμένο, χάνεται και οι Έλληνες μαζεύονται πια λίγο πολύ, εκτός από ορισμένους που φεύγουν έξω, λίγο πολύ στο ελλαδικό κράτος. Όπως λέει ο Παναγιώτης Κονδύλης, το ελληνικό κράτος συρρίκνωσε το έθνος στα μέτρα του. Έτσι, έχουμε δηλαδή μια ιστορική συρρίκνωση του ελληνισμού στα μέτρα του ελλαδικού κράτους. Άρα, επειδή λοιπόν σήμερα βρισκόμαστε σε κακή κατάσταση, το δεύτερο στοιχείο εκτός από τη διχόνοια, όπως είπα, είναι το δημογραφικό. Μέσος όρος ηλικίας των Ελλήνων 46 χρόνια. Όταν ήμουν εγώ νεαρός, όπως είναι εδώ διάφοροι νεαροί, ήταν 29 χρόνια, τώρα είναι 46 και κάθε χρόνο είναι, πριν 4 χρόνια ήταν 43. Δηλαδή έχουμε μια διαρκή επιδείνωση του δημογραφικού που οδηγεί από ένα σημείο και πέρα στην αδυναμία ανανέωσης του ελληνικού πληθυσμού, κυριολεκτικά. Έτσι, πέρσι οι θάνατοι ήταν διπλάσιοι από τις γεννήσεις. Και αν δεν υπήρχαν και οι φίλοι μας οι Ρωμά, οι οποίοι γεννάνε, θα ήταν ακόμα μικρότερο το ποσοστό. Δηλαδή, αυτό κατά τη γνώμη μου είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Γιατί αν θέλετε όλα τα άλλα, δυσκολίες, κατοχές, μπορείς να τα ανατρέψεις, να τα ανασκευάσεις. Αυτό δεν γίνεται. Διότι αν φυσικά χαθεί η ύπαρξη των Ελλήνων, κάτι που γίνεται για πρώτη φορά στην ιστορία τους, διότι παλιά μπορεί να μην είχαμε κράτος, αλλά οι προγιαγιάδες μας γίνανε 10 παιδιά. Φεύγανε 5 έξω, μέναν άλλα 5 μέσα. Σήμερα βρισκόμαστε μπροστά στο πρόβλημα της ιστορικής μας εξαφάνισης ως έθνος. Καμιά φορά μου λένε κινδυνολογίες, εμείς ζήσαμε 4-5 χρόνια. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι υπολογίζεται το 2050 θα είμαστε σκάρτα 8 εκατομμύρια και το 2100, αν συνεχιστούν και τα ίδια πράγματα από επιστημονική άποψη, είναι το μόνο που θα μπορούσε να τα αλλάξει, θα είμαστε, λέει η Σουηδική Ακαδημία Επιστημών, 2 εκατομμύρια και κάτι. Το καταλαβαίνετε γιατί. Αν σήμερα είναι 46 χρόνια ο μέσος όρος ηλικίας, αύριο θα είναι 55-60. Άρα δεν θα υπάρχουν αναπαραγωγικές ηλικίες και επομένως αυτό παίρνει ένα χαρακτήρα χιονοστιβάδας που δεν έχει τέλος. Το δεύτερο πρόβλημα, το οποίο συνδέεται με το 22 αποφασιστικά, το 22 τι παίχτηκε ουσιαστικά. Το εάν στην περιοχή ο ελληνισμός ή ο τουρκισμός θα κατόρθωνε να συγκροτηθεί ως κυρίαρχη δύναμη. Αποτύχαμε και το βλέπουμε ότι 100 χρόνια μετά έρχονται οι Τούρκοι με τα μεγέθη που έχουν σήμερα, με την οικονομία που έχουν, με τον πληθυσμό που έχουν, με τις εξοπλισμούς που έχουν και απαιτούν την ολοκλήρωση αυτού που άρχισε τότε. Έστω όχι με την έννοια να μας διώξουν όσο και καλά όλους, αλλά να υποταγεί η Ελλάδα και η Κύπρος, η οποία ήδη έχει καταληφθεί κατά το ίμιση στην Τουρκία. Αυτά νομίζω είναι τα 3 βασικά και το 4ο και μεγαλύτερο είναι η παρακμή μας. Δηλαδή ότι συνδέονται όλα έτσι. Ένας γερασμένος πληθυσμός δύσκολα παράγει
άλλα πράγματα, είναι ότι ο ελληνισμός δεν έχει πια όραμα, δεν υπάρχει όραμα στους Έλληνες. Τα οράματα των ανθρώπων είναι ατομικά ή στην καλύτερη περίπτωση ομαδικά, έτσι, δηλαδή μιας κατηγορίας, ενός κόμματος, ενός οτιδήποτε άλλο, αλλά δεν υπάρχει ενιαίο όραμα στους Έλληνες. Οι Έλληνες έχασαν, έτσι, εάν δηλαδή σε όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας και μέχρι το 22 το όραμα ήταν η απελευθέρωση, αυτό δεν αντικαταστάθηκε από κάτι άλλο και το βλέπετε πολύ καλά ότι το κύριο στοιχείο αυτών των 100 χρόνων είναι η εμφύλια διαμάχη. Εμφύλια διαμάχη με το διχασμό, εμφύλια διαμάχη μετά τον Δεύτερο Πόλεμο, έτσι, ουσιαστικά από το 1943 και μετά αρχίζει ο εμφύλιος, εμφυλιοπολεμικό κλίμα που καταλήγει στη Χούντα στη συνέχεια, εμφύλιος στην Κύπρο που ήταν η γενεσιουργός αιτία της καταστροφής της Κύπρου, δηλαδή υπάρχει ελλείψη οράματος και το τελευταίο όραμα το οποίο είχαν οι Έλληνες, που είχα εγώ όταν ήμουν νέος, ήταν η Κύπρος. Αυτό ήταν το τελευταίο το οποίο διέθετε ο ελληνισμός ως αίτημα, έτσι, ενιαίο, πέρα από κόμματα, αντιλήψεις, τάξεις κτλ. Ήταν ένα όραμα που αγκάλιαζε όλη την ελληνική κοινωνία. Θυμάμαι πάντα την πρώτη μου διαδήλωση στο Δημοτικό, όταν απεργήσαμε για την Κύπρο και στο χωριό μου μάλιστα μας κυνήγησε η αστυνομία, κυνήγησε τα παιδιά του Δημοτικού. Μου έχει μείνει αυτή η εικόνα εντελώς χαρακτηριστικά. Γιατί αυτό είναι το τελευταίο, στο υποκατάστατο όραμα, όμως όραμα το οποίο είχαν οι Έλληνες. Έκτοτε είναι να έχουμε μια βελτίωση, να μπούμε στην Ευρώπη κτλ. Όμως όλα αυτά δεν κατορθώνουν να ενοποιήσουν τους Έλληνες γύρω από ένα στόχο. Οι Έλληνες δεν έχουν στόχο. Αποτέλεσμα και πολιτισμικά δεν πάμε καλά. Φανταστείτε τώρα ποιους τραγουδιστές και μουσικούς έχουμε σήμερα και ποιους είχαμε έστω πριν 30, 40, 50 χρόνια. Δέστε τη λογοτεχνία μας, δέστε την ποίησή μας, θα δείτε ότι η πορεία είναι καθοδική. Δηλαδή, και αυτό είναι που συχνά δεν το έχουν συνείδηση οι πολιτικοί, ακόμα και πιο καλοπροαίρετοι. Θυμάμαι με έναν πολιτικό που είναι σήμερα και υπουργός κιόλας, κάναμε μια συζήτηση γύρω από το θέμα παρακμή. Και μου λέει, ποια παρακμή βρε Γιώργο? Άρχισα εγώ να απαριθμώ αυτά που σας λέω και περισσότερα και κατέληξε λέγοντάς μου, δίκιο έχει Γιώργο. Αυτό σας δείχνει τι? Την αδυναμία του πολιτικού συστήματος και την αδυναμία της κατεστημένης διανόησής μας να συλλάβει την ίδια την πραγματικότητα της παρακμής. Και αυτό είναι το χειρότερο, διότι το πρώτο βήμα για την ανατροπή της παρακμής είναι η συνειδητοποίησή της. Εάν δεν έχεις συνείδηση ότι βρισκόμαστε σε παρακμή, δεν κάνεις και τίποτα για να την αλλάξεις. Έτσι. Ζούμε μέσα στην ευρωστία της αρκός, έλεγε ο Καβάφης, έτσι, μιλώντας για τον Έρωνα τότε, έτσι, χωρίς να έχουμε, ο Κονδύλης έλεγε ένα άλλο ωραίο για την περίοδο του 1990-2000, ο άνθρωπος πέθανε το 1997, ότι ήταν, λέει, η περίοδος τότε αυτού του παρασιτικού εξυγχρονισμού που βιώσαμε, που οι τσιπούρες προσγειωνόντουσαν στο τραπέζι σου. Θυμόμαστε όλοι όσοι έχουμε ζήσει στην Ελλάδα ένα επίπεδο κατανάλωσης και τρόπου ζωής που δεν ανταποκρινόταν στην πραγματικότητα, έτσι, την οικονομική της χώρας. Η κατάρρευση από το 2009 και μετά.
Αυτή η κατάρρευση είναι συνέπεια ενός παρασιτικού μοντέλου το οποίο είχε κυριαρχήσει. Κάτω λοιπόν από αυτές τις συνθήκες, ο Παναγιώτης Κονδύλης και ο Χρήστος Γιανναράς πίστευαν ότι πια ο ελληνισμός είναι κλινικά νεκρός. Ο Γιανναράς έχει γράψει ένα ιστορικό κείμενο, το Finis Graeci, έτσι, το τέλος της Ελλάδας, έτσι. Και διαβάζουμε στον Κονδύλη, και ο Κονδύλης είχε την ίδια άποψη, ότι έχει κλείσει ο ιστορικός κύκλος του ελληνισμού. Το σημερινό δίλημμα είναι αντικειμενικά τρομακτικό και ψυχολογικά αφόρητο. Η ειρήνη σημαίνει για την Ελλάδα δορυφοροποίηση και ο πόλεμος σημαίνει συντριβή. Αυτά τα γράφει το 1997. Η υπέρβαση του διλήμματος αυτού, η ανατροπή των σημερινών γεωπολιτικών και στρατηγικών συσχετισμών, απαιτεί ούτε λίγο ούτε πολύ την επιτέλεση ενός Ηράκλειου άθλου, για τον οποίο η ελληνική κοινωνία, έτσι όπως είναι, δεν διαθέτει τα κότσια. Ο Γιανναράς θα το πάει ήδη από το 1986 που είναι το κείμενό του, το Finis Graeci, λέει: τον παραλογισμό τον συνειδητοποιούμε όταν η καταστροφή έχει πια συντελεστεί. Έτσι έγινε το 1897, έτσι έγινε το 1922, έτσι και το 1974 στην Κύπρο. Μόνο που τώρα οι προδιαγραφές οδηγούν όχι απλώς σε εθνική συμφορά, αλλά σε οριστικό τέλος. Finis Graeci. Τα κοράκια στα δέντρα έχουν αλάθει το ένστικτο για τον επικείμενο διαμελισμό του πτώματος. Το σίγουρο είναι ότι ακόμα και τότε εμείς θα γρονθιοκοπόμαστε στα σούπερ μάρκετ για περισσότερες προμήθειες κλπ. Πράγματι, αυτές οι διαπιστώσεις είναι μια κοινότυπες πλέον για όποιον θέλει να διατηρεί τα μάτια του ανοιχτά. Εν τούτης, επειδή, όπως το επαναλαμβάνω πολύ συχνά, η ιστορία και ακόμη περισσότερο η ιστορική πρόβλεψη δεν αποτελούν πειραματική επιστήμη. Η ιστορία δεν είναι πειραματική επιστήμη. Δεν σημαίνει βάζω λίγη παρακμή από εδώ, λίγο άλλο από εκεί και μου βγαίνει στο τέλος έτσι. Στην πραγματικότητα μόνο σε βάθος αιώνων μπορούμε να έχουμε μια εικόνα, έτσι όσο οι Έλληνες παρά τη συρρίκνωσή τους παραμένουν ακόμα ένα έθνος 15 εκατομμυρίων ανθρώπων στην Ελλάδα, την Κύπρο και τη Διασπορά. Τίποτα δεν μπορεί να θεωρηθεί οριστικά τελειωμένο. Όσο το σώμα του ελληνισμού θα συνεχίσει να είναι ζωντανό παρά τις πηγές του, θα είναι πάντα δυνατή μια αναστροφή των τάσεων. Και το πρώτο αποφασιστικής σημασίας όπλο που διαθέτει είναι η μεγάλη του πολιτιστική παράδοση, η σημαντικότερη ίσως στο σύγχρονο κόσμο. Ας επανέλθουμε στον Κονδύλη. Γράφει σε μια αποστροφή του: για να περπατήσει κανείς πρέπει πρώτα να έχει πόδια. Συχνότατα η σημερινή ελληνική εθνική πολιτική θυμίζει κάποιον ο οποίος δεν ανησυχεί γιατί δεν έχει πόδια, πιστεύοντας ότι στην κρίσιμη στιγμή θα του φυτρώσουν φτερά. Είναι όμως δυνατό να υπάρχει μια άλλη απάντηση. Εγώ, επειδή ανήκα πάντα σε μια βολονταριστική εκδοχή, δηλαδή που θεωρούσε ότι πρέπει να αναλύουμε τα πράγματα όπως σας τα ανέλησα, γιατί έτσι είναι, αλλά ταυτόχρονα να πιστεύει ότι η βούληση των ανθρώπων μπορεί να ανατρέψει ακόμη και ενός ανθρώπου κάποτε, μπορεί να ανατρέψει την βαριά αυτή πραγματικότητα και να δημιουργήσει ως δημιουργία, ως κάτι ιστορικά καινοφανές, κάτι καινούριο. Και βέβαια εξαρτάται από εμάς πάντα.
Είναι προφανές ότι την εδαφική, δημογραφική, παραγωγική ανισορροπία με την Τουρκία δεν μπορούμε να την ανατρέψουμε. Μπορούμε ωστόσο να την θεραπεύσουμε εν μέρει. Αν καταφέρναμε να αναδείξουμε και πάλι τον ελληνισμό ως κοιτίδα της ελληνικής αλλά και της χριστιανικής παράδοσης, της Δυτικής και Ανατολικής Ευρώπης και της Αμερικής, τι εννοώ με αυτό? Λέω χριστιανική παράδοση. Ο χριστιανισμός είναι κατεξοχήν δημιούργημα του ελληνισμού. Ο χριστιανισμός, στα ελληνικά είναι γραμμένα τα Ευαγγέλια, στα ελληνικά στέλνει τις επιστολές του ο Απόστολος Παύλος. Ο Οριγένης και οι άλλοι μεγάλοι θεολόγοι στην Αλεξάνδρεια συγκροτούν αυτό που λέμε χριστιανική φιλοσοφία. Ο οικουμενισμός, ο ελληνικός, μπόρεσε να ξεπεράσει τον Ιουδαϊκό, την Ιουδαϊκή στενότητα. Οι Ιουδαίοι έχουν αποκλειστική αντίληψη, έτσι. Γι' αυτό επιβίωσαν κιόλας, έτσι, γιατί έχουν μια λογική αποκλειστική που δεν χώραγε μια οικουμενική θρησκεία όπως ήταν ο χριστιανισμός. Το αποτέλεσμα είναι ότι ο χριστιανισμός και απλά οι δυτικοί προσπάθησαν να μας το αποκρύψουν. Είναι κατεξοχήν δημιούργημα του ελληνικού κόσμου. Στις ελληνικές πόλεις ξαπλώθηκε πρώτα, της Μικράς Ασίας, κατεξοχήν ο χριστιανισμός. Επομένως, είναι κάτι που θα έπρεπε να το ξανασκεφτόμαστε και να το διεκδικούμε. Και δεν το κάνουμε. Δεν το κάνει ούτε καν η ελληνική εκκλησία. Ότι δεν είναι μόνο η Ορθοδοξία. Βεβαίως κατεξοχήν η Ορθοδοξία. Αλλά το σύνολο της διαμόρφωσης, έτσι, του ελληνικού δόγματος, του χριστιανικού δόγματος, έχει τη σφραγίδα του ελληνισμού. Είναι μια σύνθεση ανάμεσα στον Ιουδαϊσμό και τον Ελληνισμό, με κυρίαρχο τον Ελληνισμό. Αλλά δεν έχουμε την ώρα να το αναλύσουμε. Να σας διαβάσω λοιπόν κάτι που είχε πει ο Καποδίστριας το 1814-1815 στο συνέδριο της Βιέννης. Τον παρακολουθούσε συνέχεια ο Μέτερνιχ, είχε έναν άνθρωπο από πίσω του να καταγράφει τι θέλει να πει, τι λέει κτλ. Και γράφει αυτός ότι υποστηρίζει ο Καποδίστριας. Η Ελλάς πρέπει κατά τον Καποδίστρια να κηρυχθεί ομοφόνος υφόλων των δυνάμεων, χώρα αφιερωμένη αποκλειστικώς και μόνο στας επιστήμας και τη διαφώτιση του ανθρωπίνου γένους. Γιατί είχε απελπιστεί ότι θα μας έδιναν και δεν μας δώσανε στο συνέδριο της Βιέννης κάποια αυτονομία κρατική. Το έδαφος της να κηρυχθεί εκ των έξω απρόσβλητων, εσωτερικός δεν να κρατηθεί μακράν πάσης ξένης αναμίξεων. Κειμένη μεταξύ Ασίας και Ευρώπης, ευκόλως θα κατανοεί η Ελλάς το νόημα της μυστικοπαθής ζωής της Ανατολής, ενώ από την άλλη πλευρά θα δέχεται το εκλεπτισμένο πνεύμα των Ευρωπαίων. Δημιουργούσα κατά αυτόν τον τρόπο μίαν διολόκληρον την ανθρωπότητα σωτήριαν ισορροπία. Νομίζω ότι πρέπει να ξανασκεφτούμε σήμερα, όχι με τον τρόπο που ήταν τότε, γιατί τότε ο ελληνισμός ήταν πολύ ισχυρότερος, αλλά επειδή απέναντι στο Ισλάμ το οποίο επεκτείνεται. Και ξέρετε ότι η πρώτη φάση του Ισλάμ την αντιμετώπισε το Βυζάντιο 2 φορές στα τείχη της Κωνσταντινούπολης, έτσι εκεί σταμάτησαν οι Άραβες. Οι Τούρκοι κατέλαβαν τελικώς στην Κωνσταντινούπολη, αλλά αυτό τους εμπόδισε να προχωρήσουν πιο πέρα. Ουσιαστικά η Ευρώπη οφείλει πάρα πολλά στην Ελλάδα και δεν το αναγνωρίζει. Σήμερα
όπως διαμορφώνονται οι νέες συνθήκες που η Ευρώπη συρρυκνώνεται και πληθυσμιακά. Συρρυκνώνεται οικονομικά. Είναι σε κατάσταση ημιδιάλυσης, έτσι, σαν συγκροτημένη δύναμη. Η Ελλάδα μπορεί να παίξει έναν αποφασιστικό ρόλο ως ακρίτας της Ευρώπης, ακρίτας ενός κόσμου που υποχρεωτικά έχουμε περιοριστεί σε αυτή την πλευρά. Γιατί την Ανατολή μας τη χάσαμε. Η Ανατολή μας που ήταν η Κωνσταντινούπολη, η Σμύρνη, η καθημάς Ανατολή, έχει χαθεί. Υποχρεωτικά, εντάξει, κάνουμε σχέσεις με τους Αιγύπτιους, κάνουμε διάφορες, υποχρεωτικά έχουμε μείνει, επειδή κοπήκαμε στη μέση, έχει μείνει η μία μας πλευρά. Η δυτική, η ευρωπαϊκή. Σε σχέση με αυτό, η Ελλάδα μπορεί να παίξει και παίζει ήδη εμπολής, και η Ελλάδα και η Κύπρος, ένα ρόλο αντίστασης απέναντι στο Ισλάμ, το οποίο επανέρχεται επιθετικά σε παγκόσμια κλίμακα, έτσι, είναι 1,5 δισεκατομμύριο μουσουλμάνοι, και επικεφαλής τους είναι η Τουρκία του Ερντογάν. Αυτή είναι η πραγματικότητα που αντιμετωπίζουμε. Εάν απέναντι σε αυτό δεν συγκροτηθεί κάτι από την Ευρώπη, όπου η Ελλάδα να παίζει ένα σημαντικό ρόλο, δεν έχουμε τύχη. Έτσι. Ας έχουμε συνείδηση σε αυτό. Θα μου πείτε τι μπορούμε να κάνουμε. Να σας φέρω ένα παράδειγμα από πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Γιατί, ας πούμε, στην ΚΟ δεν έχουμε μια μεγάλη ιατρική σχολή, που ήταν ο Ιπποκράτης. Γιατί δεν έχουμε μια μεγάλη φιλοσοφική σχολή, είτε στην Ακαδημία Πλάτωνος, που ήταν ο Πλάτων, είτε στα Στάγυρα του Αριστοτέλη. Γιατί δηλαδή δεν έχουμε μεταβάλει την Ελλάδα σε αυτό που έλεγε ο Καποδίστριας, σε ένα μεγάλο, το οποίο θα μας έδινε και γεωπολιτικά ωφέλη. Διότι καταλαβαίνετε τι θα σήμαινε εάν στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, ας πούμε, είχαμε τέτοιου τύπου οργανισμούς εκπαιδευτικούς και πολιτιστικούς. Φέρνω ένα παράδειγμα, είναι χιλιάδες άλλα τα οποία μπορούμε να δούμε, αρκεί να είχαμε μια άλλη οπτική. Όχι την οπτική την οποία έχει δυστυχώς το πολιτικό σύστημα, το οποίο είναι να βολέψει μια ιστορία από εδώ, να βολέψουμε μια άλλη από εκεί και να πορευόμαστε και όπου βγάλει, σύμφωνα με την τρέχουσα φράση, όπου μας βγάλει, διότι είναι δυστυχώς το πολιτικό σύστημα και η διανόησή μας, και αυτό ίσως είναι το χειρότερο, δεν έχει όραμα. Δεν υπάρχει κανένα όραμα. Προσέξτε, στην πολιτιστική παραγωγή μας, στο θέατρο, δεν υπάρχει κάτι συνεκτικό το οποίο να μπορείς να πεις ότι δίνει ένα όραμα στους Έλληνες. Επομένως, θα σας διαβάσω κάτι μετά το 22. Μετά το 22 έγινε μια προσπάθεια να χωρέσει ο ευρύτερος ελληνισμός στο μικρότερο ελληνικό κράτος. Αυτή είναι η γενιά του 30, σε ένα επίπεδο, έτσι, της λογοτεχνίας, της ζωγραφικής, της ποίησης, που προσπάθησε να κάνει ακριβώς αυτό. Γι' αυτό ξαναγυρνάει στις πηγές του ελληνισμού, γι' αυτό ο Κόντογλου, γι' αυτό οι μεγάλοι μας ζωγράφοι που ξαναγυρνάνε στις πηγές του ελληνισμού για να μπορέσουν να προτάξουν ένα όραμα για την έστω κουτσουρεμένη Ελλάδα τη μετά του 22. Γράφει ο Σεφέρης στο Μυθιστόρημα, που είναι μια, σας συμβουλεύω να το διαβάσετε αν δεν το έχετε διαβάσει. Για μένα είναι η σημαντικότερη ποιητική του συλλογή. Τον Άγγελο τον περιμέναμε προσιλωμένοι 3 χρόνια. Τα 3 χρόνια που κράτησε η Μικρασιατική. Κοιτάζοντας πολύ κοντά τα πεύκα, το γυαλό και τα άστρα, σμίγοντας την κόψη τα λετριού
ή του καραβιού την καρένα, ψάχναμε να βρούμε πάλι το πρώτο σπέρμα για να ξαναρχίσει το πανάρχαιο δράμα. Γυρίσαμε πίσω στα σπίτια μας, τσακισμένοι, μανίμπορα μέλη, με το στόμα ρημαγμένοι από τη γεύση της κουριάς και της αρμύρας. Ωστόσο, φέραμε πίσω αυτά τα ανάγλυφα μιας τέχνης ταπεινής. Είναι αυτό που σας είπα, δηλαδή μεταλαμπαδεύοντας αυτό τον μεγάλο ελληνισμό, αυτό που λέει τα ανάγλυφα μιας τέχνης ταπεινής, στο σήμερα. Εντούτοις, ο πόλεμος και ο εμφύλιος μετέφυσαν το επίκεντρο στην επιλογή στρατοπέδου, Αμερικανική Δύση, Σοβιετική Ανατολή, και στην εσωτερική παραταξιακή και ταξική αντιπαράθεση. Άλλωστε, η παλιά αστική τάξη καταστράφη και μετά ήρθε η καταστροφή της Κύπρου, για την οποία ευθυνόμαστε απολύτως. Θα σας διαβάσω ένα σκληρό ποίημα του Παντελή Μηχανικού, που είναι ένας σπουδαίος Κύπριος ποιητής. Είναι λίγο σκληρό το ποίημα, αλλά θα σας το διαβάσω. Είτε, γραμμένο το 1975. Και τι περιμένεις από ανθρώπους που τους βιάσανε τις γυναίκες μπροστά στα μάτια τους και δεν τράβηξαν το σουγιά τους. Απαθώς τότε και απαθώς σήμερα ζητάνε απλώς διαζύγιο. Τέτοιοι ρουφιάνοι δεν μπορούν να πολεμήσουν για τίποτα. Θέλω να πω ότι είναι μια σκληρή κριτική, αλλά όπως πάντα η τέχνη και η ποίηση πηγαίνει βαθιά στα προβλήματα. Όπως θα σας διαβάσω, έτσι για να μην κάνουμε μια συμβατική κουβέντα, θα σας διαβάσω ένα ωραίο ποίημα που έχει γράψει ο Σικελιανός μετά την Μικρασιατική καταστροφή. Από τη νέα πληγή που μ' άνοιξε η μοίρα, έμπαινε ο ήλιος, θαρούσα στην καρδιά μου, με τόση ορμή, καθώς βασίλευε, όπως από ραγισματιάν ευνίδια μπαίνει το κύμα σε καράβι πολλοένα βουλιάζει. Νομίζω είναι μόνο και μόνο σαν πίεση, έτσι. Αυτή όλη η πραγματικότητα, γι' αυτό λέω, επειδή τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι αποκλειστικά με την ιστορία και μου κάνει μεγάλο κακό. Γιατί βλέπω τι ήταν κάποτε ο ελληνισμός και τι είναι σήμερα. Μου κάνει κακό εννοώ ψυχολογικά. Βλέπω δηλαδή που έχουμε καταντήσει. Έτσι λοιπόν, ο μόνος δρόμος είναι αυτό που λέμε ελληνικός δρόμος, που πρέπει να μεταβληθεί σε ένα όραμα για τους Έλληνες και να αναπροσανατολίσει το φαντασιακό των Ελλήνων. Απαιτεί δηλαδή μια πολιτισμική επανάσταση μεγάλης κλίμακας που θα στραφεί πριν απ' όλα ενάντια στο εμφυλιοπολεμικό υπόστρωμα του νέου ελληνισμού, υπάρχει από την αρχαιότητα, που καθίσταται κυρίαρχο μετά το 1915. Επειδή σας είπα για την αρχαιότητα, φανταστείτε ότι σε όλη τη διάρκεια των ελληνιστικών χρόνων οι Έλληνες σκοτωνόντουσαν μεταξύ τους και καλούσαν τους Ρωμαίους να μπουν διαιτητές. Είναι τόσο παλιό το ζήτημα. Έχει ρίζες, την πολλαπλότητα, την πολιτιακή των Ελλήνων. 1500 πόλεις είχαμε μέχρι το δεύτερο επικισμό. Αλλά τέλος πάντων, δεν συνεχίζω γιατί δεν έχουμε χρόνο. Το ζήτημα είναι, μπορούμε, αυτά που λέω έχουν κάποια βάση. Θα μπορούσαμε παραδείγματι την εποχή της μικροτεχνολογίας και της τεχνολογικής επανάστασης να ξεπεράσουμε
τις μεγάλες μας αδυναμίες στο βιομηχανικό τομέα, γιατί δεν κάνουμε για τη βιομηχανία. Νομίζω ότι κάνουμε σε ένα βαθμό για την νέα εποχή της τεχνολογίας και τη νέα εποχή όπου οι διαπροσωπικές σχέσεις παίζουν πια πολύ μεγάλο ρόλο και κοινωνικό και πολιτικό. Σε αυτά είμαστε μάλλον καλύτεροι. Το ζήτημα είναι, επειδή μπορεί με τα μικρά μας μεγέθη, τα οποία είναι ιδανικά για μια παραγωγή οικολογική και μεταμοντέρνα, να αποκτήσει δυνατότητες, να δούμε άλλα έθνη. Σας φέρνω παράδειγμα το φιλανδικό, το οποίο είναι μικρότερο από μας και το οποίο είναι ένας κολοσσός στον τομέα της τεχνολογίας. Να μην πάω στο Ισραήλ, το οποίο πέρα από τα ό,τι κάνει στους Παλαιστινίους, έχει μεταβληθεί σε ένα τεράστιο τεχνολογικό κέντρο και εμείς εισάγουμε σπόρους από το Ισραήλ για τα φυτά μας, έτσι. Ξέρετε ότι εισάγουμε σπόρους από το Ισραήλ, που τους φτιάξανε πού? Στην έρημο. Καλλιεργήσανε την έρημο και εμείς εισάγουμε σπόρους από εκεί. Θέλω να πω ότι, αλλά αυτοί θέλαν μετά το ολοκαύτωμα να επιβιώσουν. Εμείς δεν έχουμε συλλογικό στόχο. Τίθεται λοιπόν επιτακτικά και ίσως για τελευταία φορά το ζήτημα της διαμόρφωσης ενός οράματος ικανού να επανενώσει τους Έλληνες. Συγγνώμη, δεν το είχα κλείσει. Και να τους οδηγήσει πέρα από τον 21ο αιώνα. Η διασπορά, ερχόμαστε στο τελευταίο μέρος, πιστεύω ότι μπορεί να παίξει μεγάλο ρόλο. Εξάλλου, προείπα πριν το ρόλο που έπαιξε πριν από την Ελληνική Επανάσταση. Να σας πάω σε άλλες στιγμές. Τον τεράστιο ρόλο που έπαιξε επί Αλεξάνδρου και ελληνιστικών χρόνων για τη δημιουργία του ελληνιστικού κόσμου. 650 πόλεις έκανε ο Αλέξανδρος και η διαδοχή του, που απικίστηκαν από Έλληνες. Έτσι, Έλληνες, ήταν ελληνικές πόλεις στον πυρήνα τους. Έφερνε Έλληνες, βεβαίως αυτό προκάλεσε ένα πρόβλημα στην κυρίως Ελλάδα, αδυνάτησε δημογραφικά, όμως αυτό συγκρότησε τον μεγάλο ελληνιστικό κόσμο. Μέσα από τη μετανάστευση και τη διασπορά έγινε αυτό. Να σας θυμίσω ότι λίγο πριν και λίγο μετά την τουρκική κατάκτηση του 1453 θα φύγει η διασπορά των λογίων μας και θα θεμελιώσει στην Ευρώπη τουλάχιστον τον πλατωνισμό και πάρα πολλά, θα φέρει τα αρχαία γράμματα, οι πρώτες εκδόσεις, τα ξέρει ο Γιώργος που ασχολείται, οι πρώτες εκδόσεις αρχαίων κειμένων γίνονται από Έλληνες στη Βενετία. Θα παίξει ήδη ένα τέτοιο σημαντικό ρόλο, το ρόλο που σας είπα μετά. Να σας πω ένα άλλο σε άλλη κατεύθυνση. Όταν γινόταν ο Βαλκανικός πόλεμος, είχαμε τότε ένα τεράστιο κύμα μεταναστευτικό στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ίσως το μεγαλύτερο που έχει συμβεί, αναλογικά με τον πληθυσμό μας. Είναι τεράστιος ο αριθμός. Έτσι. Έφτανε τις 700.000 για ένα πληθυσμό 200 εκατομμύρια. Ήταν δηλαδή τεράστιος αριθμός. Όταν ξεκίνησε λοιπόν ο πόλεμος αυτός, 56.000 Έλληνες έφυγαν από τις Ηνωμένες Πολιτείες για να έρθουν να καταταγούν εθελοντές στο στρατό. Δηλαδή, φέρνω παραδείγματα δηλαδή, να πάω σε ένα τελευταίο πολύ σημαντικό, το ρόλο που έπαιξε για την ευρωπαϊκή φιλοσοφία και για την ελληνική, η τελευταία γενιά
των διανοουμένων που έφυγαν το 1945 από την Ελλάδα, ο Καστοριάδης, ο Αξελός, ο Παπαϊωάννου, ο Ξενάκης, όλοι αυτοί που έδωσαν δύναμη στην Ελλάδα, έδιναν αναγνώριση στο εξωτερικό. Αυτό μας εισάγει λίγο στο τι μπορεί να γίνει σήμερα. Θα σας διαβάσω πάλι ένα σκληρό ποίημα του Διονύση Σαββόπουλου, τους Κολοέλληνες. Με λαψές φυλές κοντοπόδαρες, σιληνή του κράτους, που ξερνάει κενά τους τσιφτετέλληνες, με γονείς ληστές, των συντρόφων τους θύτες, για αμνηστία αλήτες, τώρα δικητές. Κράτος ασυστόλων και πεσμένων κόλων, Κολοέλληνες. Τιμωρός καιρός. 5 αιώνες δύσης εθνικής σταθλίσης. Από εδώ και μπρος. Με αγγλικές αλφαβήτες, μαλλιαροί μου Ελλαδίτες, θλιβερές μου πορδές. Πνεύμα αλήτικο, ελαδίτικο, σε Μικρά Ασία, Κύπρο, Λευκοσία, Βόρειο Ήπειρο. Δεν ακούει κανείς. Στο χειρότερο του ελληνισμού κομμάτι, στην Ελλάδα ζούμε. Δεν υπάρχει ελπίση. Αλλά εκεί στην ξένη, στην οθόνη σκυμμένη, θεϊκά δεμένη με την οικουμένη, στους απέναντι τόπους φωτοκολλημένοι από τον εδώ ουρανό τους, και ενώ εδώ θα ζούμε καταρρεύσεις, ο έξω ελληνισμός θα προχωρεί και φως και μουσική μιας άλλης σκέψης στη μείζωνα Ελλάδα θα εκραγεί. Στους Πανέλληνες. Θα πείτε υπερβολικά, ναι, πάντα υπερβολικά είναι. Η τέχνη υπερβολικά πρέπει να μιλάει, πρέπει να δείχνει τις ακρότατες συνέπειες των πραγμάτων. Θα μπορέσουν λοιπόν οι Έλληνες, εσείς εδώ και όλοι οι άλλοι της Διασποράς, να αναστηθούν και να βοηθήσουν την Ελλαδίτσα που τρεμοσβήνει, όπως το έκαναν οι Έλληνες στα τέλη του 18ου, του 19ου, οι Μέλισσα, τα είπαμε όλα αυτά. Πέρα, θα μου πείτε πώς. Καταρχάς, εσείς εδώ αποτελείτε ένα μικρό κύτταρο, μια εικόνα του τι θα μπορούσα να κάνει, και μάλιστα αλλού που είναι πολύ περισσότεροι, αλλού που είναι οι εκατοντάδες χιλιάδες νέοι Έλληνες που έφυγαν, αλλά έφυγαν από μια κοινωνία που δεν είχε όραμα. Μπαίνει σε αυτούς, μαζί με τους Έλληνες από την Ελλάδα, να το συγκροτήσουν. Μπαίνει σε εσάς να συγκροτήσετε δίκτυα σε όλη την Ευρώπη. Θα μου πείτε ποιος θα το κάνει. Θα βρεθεί να το κάνει εάν ο ελληνισμός έχει όραμα. Εάν έχει ως όραμα την επιβίωση και την επιβεβαίωση του ελληνισμού ως μια διαχρονική, ιστορική και πολιτισμική πρόταση. Άρα πάει μαζί με την Ελλάδα, μόνο που εδώ θα μπορούσε να γίνουν πολλά πράγματα. Πέρα από το ότι έγιναν τον τελευταίο καιρό και θα πρέπει να προχωρήσει, προχωράει η δυνατότητα συμμετοχής στις εκλογές, το οποίο είναι σημαντικό πράγμα, έτσι. Γιατί ιδιαίτερα ανθρώπους που είναι απομακρυσμένοι, τους συνδέει με κάποιο τρόπο με τα ελληνικά πράγματα. Αλλά δεν το θεωρώ το πιο σημαντικό, διότι τους ξαναβάζει σε μια λογική του ελληνικού κομματισμού. Εγώ θα έβλεπα ένα κόμμα, ένα κίνημα της ελληνικής διασποράς. Και αν ήμουν πιο νέος και ζούσα στη διασπορά, αυτό θα έκανα. Ένα κίνημα των Ελλήνων της διασποράς, για να μπορέσουν να βοηθήσουν αυτή την Ελλαδίτσα που τρεμοσβήνει. Θα μπορούσαν να δημιουργήσουν λόμπι ελληνικά σε όλες τις χώρες που βρίσκονται. Θα μπορούσαν να κάνουν ένα σύνολο
από πολιτιστικές δραστηριότητες να εκδίδουν και περιοδικά και να έχουν εκδοτικούς οίκους. Δηλαδή, να γίνει πράξη αυτό που λέει ο Σαββόπουλος, γιατί αλλιώς παραμένει έτσι μια ωραία έκφραση. Το να παίξουν έναν ουσιαστικό ρόλο. Ακόμα, αν το φανταστεί κανείς στο μέλλον, ακόμα και πολιτικά σχήματα θα μπορούσαν να γίνουν αποκλειστικά από ανθρώπους της διασποράς, ώστε να μην μπλέκουν μέσα στις κομματικές διαμάχες και όλο αυτό το σούργελο το οποίο γίνεται στην Ελλάδα. Θέλω να πω δηλαδή ότι είμαστε σε μια στιγμή που, όπως λέει ο Παλαμάς, όχι, όπως λέει ο Σολωμός, κλείσε μέσα στην ψυχή σου την Ελλάδα και θα ή ό,τι άλλο που λέει, και θα αισθανθείς μέσα σου να λαχταρίζει κάθε είδους μεγαλείο. Δηλαδή, μία πρόταση συλλογική. Αυτή είναι η απάντηση στα φτερά του κονδύλι. Ναι, μπορούμε να βγάλουμε φτερά. Δεν έχουμε πόδια, τα έχουμε κόψει μόνοι μας, αλλά μπορούμε να βγάλουμε φτερά και θα ξαναθυμηθώ τον Παλαμά. Έτσι, είναι κλασικό, σας το διαβάζω. Μη έχοντας πιο κάτω άλλο σκαλί να κατρακυλήσεις πιο βαθιά του κακού τη σκάλα, για τα ανέβασμα ξανά που σε καλεί, θα αισθανθείς να σου φυτρώσουν όχαρα τα φτερά, τα πρωτεινά σου τα μεγάλα. Είχαμε δει ήδη αυτό που προδιέγραφε ο Καποδίστρης. Σκεφτείτε, το λέει αυτό το 1814. Προβλέπει δηλαδή τη δυνατότητα της Ελλάδας να παίζει έναν τέτοιον πολιτιστικό ρόλο. Έτσι. Δεν το ακολουθήσαμε. Και τελειώνω με Σολωμό πάλι, που είναι η μεγάλη μου αγάπη. Εκεί με τους αδερφούς, εδώ με το χάρο. Ευχαριστώ. Θα κατέβω αν κάνουμε συζήτηση. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Θα μπορώ να δώσω το μικρόφωνο σε όποια θα ήθελε να θέσει κάποιο ερώτημα, να κάνουμε κάποια συζήτηση με τον κύριο Καραβελιά. Καλησπέρα σας. Χρήστος Ακαρή, παρακμή και διάφορες εκφάνσεις. Υπάρχει απουσία οράματος και υπάρχουν και διάφοροι αντίπαλοι ή εχθροί σε ιστορικό ή πολιτικό πλαίσιο. Πού πρέπει να ξεκινήσουμε? Πρέπει να ξεκινήσουμε από την επιστροφή, ας πούμε, σε αυτό που έδωσε ο ελληνισμός ιστορικά, να το μεταλαμπαδεύσουμε στους συνανθρώπους μας, στις οικογένειές μας, στους υπόλοιπους πολίτες εδώ στην διασπορά, όπως είπατε, και μετά να αντιμετωπίσουμε σε επίπεδο πολιτικό τους αντιπάλους, ή πρέπει πρώτα να γίνουν αυτά τα δίκτυα και γινόμενα τα δίκτυα και ερχόμενη οργάνωση, μετά να στραφούμε στο υπαρξιακό ταυτοτικό πλαίσιο? Ναι. Τότε να ξανασηκωθώ. Άστα, κάτσε όσο καλύτερα. Άστα. Ναι, νομίζω ότι υποχρεωτικά, όταν δει κανένας τη συνάφεια των πραγμάτων, πρέπει να τα κάνει κανείς όλα μαζί. Δηλαδή, αν ας πούμε έχεις μια Ελλάδα η οποία είναι εντελώς αδύναμη, κλωτσοσκούφι πολιτικό, δεν δημιουργεί έτσι την αίσθηση σε ανθρώπους να στρατευτούν γύρω από κάτι. Η αίσθηση είναι να φύγουμε, να τα εγκαταλείψουμε, όπως έγινε ας πούμε από τόσες εκατοντάδες χιλιάδες νέους. Έτσι. Εάν δεν υπάρχει κάτι συνεκτικό και στην Ελλάδα, το οποίο βοηθιέται από αυτό που γίνεται εδώ, δηλαδή πρέπει να το βλέπουμε ότι είναι ένα συνολικό, δεν μπορείς να πατάς μόνο στο ένα. Εγώ λέω από εδώ τι μπορεί να γίνει, έτσι ώστε να βοηθήσει και να σπρώξει τις πιο υγιείς δυνάμεις και της Ελλάδας και να μεταβληθούν οι εδώ
στις πιο υγιείς δυνάμεις του ελληνισμού. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Ιωάννα Παπανδροπούλου και μένω εδώ πάνω από 50 χρόνια και έχω ακούσει τον κύριο Καραβελιά να μιλάει στην Πάτρα, στη γενέτειρά μου και συγκινήθηκα με αυτά που είπατε και είδα και ένα αδιέξοδο δηλαδή. Λοιπόν, θα σας πω μια-δυο σκέψεις που έκανα. Αυτό που με εντυπωσίασε ιδιαίτερα είναι αυτή η φράση που είπα και την αντέγραψα. Αν δεν έχει συνειδητοποιήσει την παρακμή, δεν αλλάζει τίποτα. Εγώ είμαι ψυχολόγος της γλώσσας και ψυχοπαιδαγωγός. Έχω κάνει μελέτες πάνω στην συνειδητοποίηση των παιδιών διαφόρων φαινομένων, τα οποία τα ζουν, αλλά η συνειδητοποίηση είναι ένα νηβό, ένα επίπεδο παραπάνω, να το δεις από μακριά και να κάνεις κάτι. Λοιπόν, ναι, μιλήσατε, μου θυμίζει αυτή η φράση, την ξαναλέω που είπατε, επιλέξει, αν δεν έχει συνειδητοποιήσει την παρακμή, δεν αλλάζει τίποτα. Μου θυμίζει τη φράση που είχε πει ο Καποδίστριας στη Ροξάνδρα, πολλά χρόνια πριν. Πρώτα πρέπει να μορφώσουμε Έλληνες και ύστερα να ιδρυθεί Ελλάς. Και αυτό είναι το μέλημά του, δηλαδή, αν μπορούσε να διαλέξει Υπουργείο, θα έπαιρνε το Υπουργείο Παιδείας του Καποδίστριας. Και ξέρουμε πόσους έχει ευεργετήσει με υποτροφίες, στέλνοντας τα παιδιά που ήταν πιο επιδεκτικά στα γράμματα και στην Ελβετία ακόμα να σπουδάσουν κτλ. Λοιπόν, αυτό πρώτα να μορφώσουμε Έλληνες και ύστερα να ιδρυθεί Ελλάς, το συνδυάζω λίγο με αυτό τη συνειδητοποίηση της παρακμής και βλέπω ότι αυτό που συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα θα μπορούσε ίσως, γιατί τα παραδείγματα που μας δώσατε είναι πολύ παρόν, όπως ήταν πολύ πώς τα είπες? Εύγλωτα, ακριβώς. Παραδείγματα πιστικά και εύγλωτα, αλλά είναι από την τέχνη, από την ποίηση. Δηλαδή, κάνατε ένα βήμα λίγο απότομο από τη συνειδητοποίηση του καθενός από εμάς και από τους Έλληνες στην παραγωγή, την καλλιτεχνική μερικών μεγάλων, και αναφέρατε πολλούς και ποιητές, έχουμε 2 βραβεία Νόμπελ, έχουμε τον Καστοριάδη και άλλους. Πώς είναι δυνατόν να μην είμαστε πιο κοντά σε μια τέτοια συνειδητοποίηση? Και τι πρέπει να γίνει σε μορφωτικό επίπεδο? Εγώ βλέπω τα σχολεία, δεν ασχολούνται πολύ με αυτό. Τα σχολεία που στην Ελλάδα, όσο μιλάμε για συνειδητοποίηση, που λείπει και είναι μία από τις αιτίες της παρακμής, η απώλειά της. Να πάρουμε και τις άλλες ερωτήσεις. Ναι, γιατί αλλιώς θα φάω πάρα πολύ χρόνο απαντώντας έναν-ένα. Καλησπέρα σας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ομιλία. Δεν μ' άρεσε καθόλου του Σαββόπουλου το ποίημα. Αυτό το είχατε παραλείψει. Τα υπόλοιπα ήταν πολύ ενδιαφέροντα. Λέγομαι Τάσος Μαυράκης, είμαι 6 μήνες στην Ελβετία από Αμερική, είμαι γιατρός εδώ. Ήθελα να πω ότι, και να συμπληρώσω αυτό που είπατε εσείς, ότι είναι πολύ σημαντική ιστορική μνήμη και δεν λείπει αυτό το πράγμα από την παιδεία. Ένα πολύ σημαντικό θέμα είναι ότι η εκπαίδευση στην Ελλάδα έχει υποβαθμιστεί πάρα πολύ. Τα παιδιά δεν διδάσκονται αρχαία ελληνικά, έχει μεταφραστεί η Οδύσσεια, χάνεται η επαφή με το αρχαίο κείμενο εντελώς. Εδώ έχει μεταφραστεί ο Παπαδιαμάδης. Ναι, και είναι η μετάφραση του Καζαντζάκη Κακριδί, η οποία είναι λίγο έτσι ακραία, ας πούμε. Επίσης, δεν γνωρίζουν ιστορία τα παιδιά, δεν γνωρίζουν τη σημασία της Ρωμιοσύνης, τα 1100 χρόνια αυτοκρατορία, η οποία οδήγησε στην αναγέννηση στην Ευρώπη. Δεν γνωρίζουν πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Θεωρώ ότι πρέπει να διασφαλιστεί η ιστορική μνήμη, θεωρώ ότι πρέπει οι Έλληνες να, όπως κάθε σοβαρό κράτος όπως το Ισραήλ που σέβεται την παράδοσή του, πρέπει να επανασυνδεθούν με τον πολιτισμό τους και όχι κατά ανάγκη να πηδήξουν στην αρχαία Ελλάδα και να πάνε στον Περικλή του 5ου αιώνα π.Χ., αλλά να δουν πόσο σημαντικά είναι και τα
1100 χρόνια Ρωμιοσύνης, όταν το πρώτο πανεπιστήμιο της Ευρώπης λειτουργούσε τον 5ο αιώνα μετά Χριστόν, το Πανεπιστήμιο των Μαγκάνων στην πόλη, όπου συμμετείχαν και οι γυναίκες στην εκπαίδευση. Αυτά δεν είναι γνωστά. Όταν στην Αμερική που είχα την ευκαιρία να κάνω μια διάλεξη εξαιρετικής μνήμης στο Πανεπιστήμιο της Βοστόνης, υπήρχε πολλοί κόσμος, ο οποίος ήθελε να επανεξελθεί με τις ρίζες του, ότι είναι και λίγος νέος κόσμος. Λοιπόν, θεωρώ ότι μέσω της εκπαίδευσης και αλλαγής της εκπαίδευσης στα σχολεία μπορούν να γίνουν σημαντικά πράγματα για να καταλάβουν οι Έλληνες πόσο σημαντική είναι η παράδοση τους και η συμβολή τους στην Ευρώπη. Αυτό ήθελα να πω. Ναι. Γεια σας, ευχαριστούμε. Ονομάζομαι Παναγιώτης. Και είμαι εδώ για το φίλο μου τον Γιώργο. Εδώ και πολλά χρόνια. 30, 40. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Κάτι που εγώ σκέφτομαι, γιατί μου μιλάνε τα παιδιά, τα δικά μου, σχετικά με αυτό, είναι το Artificial Intelligence, το οποίο, από ό,τι έχω ακούσει, θα μπορούσε να γίνει ένα μεγάλο όργανο βοήθειας σε αυτό. Περισσότερο δεν ξέρω, κάποια άλλη στιγμή να πω ότι μου έχουν πει τα παιδιά, αλλά νομίζω τώρα εδώ δεν είναι σωστό να παίρνω το χρόνο σας. Αλλά είναι ένα μεγάλο όργανο αυτό. Μια βοήθεια μεγάλη. Αν γίνει καλή χρήση. Δηλαδή, πώς η τεχνολογία μπορεί να χρησιμοποιηθεί προς όφελος του ελληνισμού. Ένας άλλος είναι εκεί. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ. Ονομάζομαι Φώτης. Θέλω να αναφερθώ συγκεκριμένα στον πατήριο Άννη Ρωμανίδη, στο βιβλίο του Ρωμιοσύνη. Αυτό στο βιβλίο αναφέρεται στην Ανάσταση της Ρωμιοσύνης και όχι στην Ανάσταση του Ελληνισμού. Επειδή αναφερθήκατε στην Κύπρο, αυτή τη στιγμή, σύμφωνα και με τον πατήριο Άννη, δεν έχουμε καθόλου ιστορικά δικαιώματα. Η τελευταία στιγμή που ήταν ελληνική ήταν πριν από πολλές εκατοντάδες χρόνια. Αυτή τη στιγμή όμως νομίζω ότι η δόξα της Ελλάδας είναι η Ορθόδοξη Ιεραποστολή. Ο Αναστάσιος στην Αλβανία, ο πατέρας Θεόδωρος στην Αφρική, στην Κορέα ο Ζωγράφος, στην Ινδία η μοναχή Νεκταρία είναι θεία και ενός κύριου που είναι εδώ πέρα στη Λοζάνη. Στην Κίνα δεν υπάρχει καθόλου παράδοση. Εγώ ό,τι έχω ακούσει για τον ελληνισμό, για τη Βόρεια Ήπειρο, τα ακούσαμε στο κατηχητικό, τα ακούσαμε στις παιδικές κατασκηνώσεις. Δεν ακούσαμε τίποτα στο σχολείο, δεν ακούσαμε τίποτα σε άλλους οργανισμούς. Το ρητό που αναφερθήκατε του Καποδίστρια για τον ελληνισμό, να είναι πρωτευόμενη περιοχή για τα γράμματα, αναφέρεται μόνο στο Ινστιτούτο Πούσκιν στην Αθήνα, στο site. Επίσης, και ένα τελευταίο σχόλιο, δεν είναι μόνο η Ελλάδα που πεθαίνει. Η Βουλγαρία έχει τη μεγαλύτερη μείωση του πληθυσμού, το ίδιο και η Αλβανία. Θα πρέπει να μιλάμε αυτή τη στιγμή για μια διαβαλκανική ένωση σαν ένα όραμα και να ξαναγίνει η λειτουργία στην Αγία Σοφιά. Δεν πρόκειται ποτέ η Κωνσταντινούπολη να γίνει αμυγός ελληνική όπως την ονειρευόμαστε. Αλλά η λειτουργία στην Αγία Σοφιά θα μπορούσε να γίνει. Ευχαριστώ. Κλείνουμε τον κύκλο. Ναι. Αν κάποιος έχει μετά. Ναι, καταρχάς για το θέμα της εκπαίδευσης. Είναι προφανές ότι είναι αποφασιστική σημασία. Άλλο είναι το πρόβλημα. Ότι έχουμε καταφέρει να έχουμε φτάσει σε τέτοιο σημείο που δεν έχουμε, ας πούμε, μπροστά μας 50 χρόνια να αλλάξουν οι Έλληνες μέσα από την εκπαίδευση. Έχουμε μπροστά μας συνθήκες οι οποίες είναι, τις περιέγραψα λίγο πριν. Αυτό τον αιώνα ζούμε ή πεθαίνουμε. Έτσι το λέω, μπορεί να φαίνεται υπερβολικό, αλλά σε αυτό τον αιώνα παίζονται. Επομένως, όλα τα πράγματα, το είπα πριν και στο φίλο,
δεν μπορούμε να σκεφτούμε κάτι το οποίο να προηγηθεί. Γιατί δεν προλαβαίνουμε. Δηλαδή δεν είναι αυτό, ας πούμε, που γινόταν το 18ο αιώνα, οι Έλληνες αποκτούσαν παιδεία, γνώσεις και πράγματι έτσι. Και ξέρετε ότι και ο Κοραής έλεγε, ας πούμε, κάποια στιγμή και ο Καποδίστριας το είχε πει, ότι πρώτα θα πρέπει να έχουν μορφωθεί οι Έλληνες για να γίνει η Επανάσταση. Δεν έχουμε δυστυχώς, ο χρόνος δεν μας το επιτρέπει. Είμαστε στριμωγμένοι σε πολύ μικρά χρονικά περιθώρια, μερικών δεκαετιών, και σε αυτά θα πρέπει να απαντήσουμε και να κινηθούμε. Τώρα, σε αυτό που λέγατε για την ιστορική συνείδηση, είναι προφανές. Εγώ σας λέω, άρχισα να ασχολούμαι με την ιστορία από τα τέλη της δεκαετίας του 90. Πριν οικονομία ήταν κυρίως στα βιβλία μου και γεωπολιτική, πολιτική επιστήμη. Στράφηκα στην ιστορία γιατί είδα την καταστροφή που γινόταν από ένα ρεύμα που είχε κυριαρχήσει και στα πανεπιστήμια και στην εκπαίδευση, αποδόμησης πλήρως της ελληνικής ιστορίας. Έτσι έγινα ιστορικός. Ναι, φυσικά. Και τις γλώσσες και όλα. Ναι, απλά αναφέρομαι στην ιστορική συνείδηση, που πάει παντζή εξάλλου. Είναι έτσι, όταν γνωρίζεις την ιστορία σου, γνωρίζεις και τη γλώσσα σου. Αυτό το πράγμα είναι ένα τεράστιο θέμα, το οποίο είναι ένα από τα μεγάλα μας προβλήματα. Και γι' αυτό λέω ότι το κεντρικό είναι το όραμα. Γιατί αν αποκτήσεις ένα όραμα που βάζεις στο κέντρο του την επιβίωση του ελληνισμού, αυτομάτως, αν όχι αυτομάτως, τέλος πάντων, απορρέει και η σχέση του και η ανάγκη για την ιστορική συνείδηση και το προχώρημα της εκπαίδευσης. Εάν δεν υπάρχει κεντρικό όραμα, δεν θα περπατήσω. Γιατί ξέρετε, το ξέρετε κι εσείς, δεκάδες χρόνια το συζητάμε αυτό. Εγώ τουλάχιστον το συζητάω από τη δεκαετία του 90. Έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα και το συζητάμε. Και έχουν γίνει μερικά πράγματα, έχουν γίνει, δεν λέω ότι έμειναν όλα εκεί που τα έχει αφήσει η κυρία Ρεπούση, ας πούμε, στο συναισθισμό στη Σμύρνη. Το ξεπεράσαμε αυτό. Αλλά είμαστε ακόμα πολύ πίσω. Δέστε πόσα παιδιά πηγαίνουν στις ιστορικές σχολές, στα πανεπιστήμια, που έχουν ερημώσει. Δέστε τι γίνεται στα περισσότερα σχολεία. Ιστορία δεν διδάσκουν ιστορική. Πλέον δεν υπάρχουν. Υπάρχει δηλαδή ένα συνολικό ζήτημα απαξίωσης της ελληνικής ταυτότητας. Το ξένο είναι καλύτερο. Γι' αυτό μίλαγε έτσι για τα αγγλικά που λέει. Ο Σαββόπουλος μπορεί να είναι extreme, αλλά το είπα γιατί το τραγουδάγαμε όλοι κάποτε και εκφράζει με μια ακραία, δεν λέω κι εγώ συμφωνώ ότι είναι ακραίος, έτσι κι εγώ όταν το είχα πρωτακούσει μου είχε πέσει άσχημα. Όμως θέλει πάντα, όπως λέει πάλι ο Παντελής Μηχανικός, μία μύγα να μας τσιμπάει. Έτσι ο Σαββόπουλος, ο τότε Σαββόπουλος, όχι ο σήμερα, ήταν μια τέτοια μύγα που μας τσίμπαγε. Επομένως, εάν δεν έχουμε μια κεντρική λογική η οποία λέει ότι εμείς δεν έχουμε τίποτε άλλο. Εγώ παίρνω τον εαυτό μου. Εγώ έχω ασχοληθεί με τα πάντα πολιτικά. Έτσι. Έχω περάσει από την άκρα αριστερά, από το οικολογικό κίνημα για πολλά χρόνια. Παραμένω οικολόγος, αλλά το οικολογικό κίνημα στην Ελλάδα έλεγε εμάς δεν μας πειράζει. Θυμάμαι έναν φίλο, εξέχοντα οικολόγος στην Ελλάδα, που μου έλεγε εμένα δεν με πειράζει ποιος θα είναι στην Κύπρο, αν θα είναι οι Τούρκοι, με ενδιαφέρει να τηρούνται οι περιβαλλοντικοί όροι. Σε τέτοια ακραία θέση. Δεν σας λέω ποιος είναι. Εντάξει.
θέλω να πω ότι έχω περάσει όλα αυτά τα πράγματα. Από ένα σημείο και μετά, ιδιαίτερα από τη δεκαετία του 90, με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, με την αλλαγή που τα εθνικά ζητήματα περνάνε στο προσκήνιο και υποχωρούν οι λεγόμενες κοινωνικές συγκρούσεις. Γι' αυτό εφευρίσκονται άλλα κοινωνικά κινήματα σήμερα. Ακριβώς γιατί έχουν υποχωρήσει παραδοσιακές κοινωνικές συγκρούσεις. Το μεγάλο ζήτημα που το είδα συγκεκριμένα είναι εάν θα υπάρχει ελληνισμός και Έλληνες για να μπορούν να κάνουν κοινωνικές συγκρούσεις κάποτε ή να ασχολούνται με οτιδήποτε άλλο. Έτσι πέρασα στην ιστορία και επί 25 χρόνια γράφω ιστορικά βιβλία προσπαθώντας να κάνω ακριβώς αυτό, να δείξω την ιστορική συνέχεια του ελληνισμού και το πώς, εάν δεν αποκτήσουμε μια τέτοια ιστορική συνείδηση καταρχήν και μια ανάγκη να πούμε ότι εγώ προσωπικά αυτό με ενδιαφέρει. Να επιβιώσει αυτός ο τόπος και να παίζει ένα ρόλο σημαντικό και στην Ευρώπη και παγκοσμίως. Για να γίνει αυτό, τα υπόλοιπα τα περνάω πίσω. Εάν δεν υπάρξει μια τέτοια λογική, δεν περπατάμε. Δεν μπορούμε να περπατήσουμε. Δεν θα αναμορφώσουμε τίποτα, γιατί ποιοι θα αναλάβουν να αναμορφώσουν το εκπαιδευτικό σύστημα αν δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι να στρατεύονται σε μια τέτοια λογική και δεν θα είναι η κατάσταση όπως είναι σήμερα η ΟΛΜΕ. Έχετε δει την ΟΛΜΕ, την Ομοσπονδία των Εκπαιδευτικών Μέσης Εκπαίδευσης, να έχει βγάλει ποτέ, δηλαδή είναι κάτι το καταπληκτικό, απίστευτο, δεν το πιστεύει κανείς. Ποτέ δεν έχει βγάλει ανακοίνωση για το περιεχόμενο της εκπαίδευσης. Όλα τα αιτήματα είναι συνδικαλιστικά, με την έννοια και ποιοι οι εκπαιδευτικοί. Οι εκπαιδευτικοί δεν μιλάνε για το περιεχόμενο της εκπαίδευσης. Για να αλλάξει αυτό, που θα αλλάξει και την εκπαίδευση, χρειάζεται μια συνολική επανάσταση του ελληνισμού και δεν θα ήθελα να γίνει αφού πρώτα χάσουμε τίποτα νησιά. Ναι. Γιατί είναι πάρα πολύ πιθανό και τότε θα λέμε «Α, ξυπνήσαμε». Λέω, αν είναι δυνατόν να το προλάβουμε. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί ο καθένας μένει στα δικά του, στα προσωπικά του, στα κομματικά του κτλ. Και γι' αυτό λέω ότι οι άνθρωποι που βρίσκονται έξω από την Ελλάδα, ακριβώς γιατί δεν είναι άμεσα δεμένοι με κομματικά και με τέτοιες λογικές, μπορεί να παίξουν ένα ουσιαστικό ρόλο. Τώρα για τον κύριο Ρωμανίδη που είπατε. Κοιτάξτε, ο κύριος Ρωμανίδης έχει μία αντίληψη, παρότι έχει κάνει πολύ σημαντική δουλειά για την ανάδειξη και της Ορθόδοξης ταυτότητας και της Ρωμιοσύνης, μόνο που σήμερα δεν αντιστοιχεί σε κάποια πραγματικότητα. Να φέρω ένα παράδειγμα. Λέει, ας πούμε, ότι έχουμε μια κοινότητα ρωμαϊκή με τους Γάλλους, εκτός από αυτούς που έχουν επικαθίσει πάνω στους Γάλλους. Αυτά δεν ισχύουν. Δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Δεν υπάρχει κοινότητα της Ελλάδας με την Γαλλία στο έδαφος μιας παλιάς Ρωμανίας. Αυτή η Ρωμανία δεν υπάρχει πια. Όπως δεν υπάρχει και κάτι βαρύτερο ακόμα για μας, ο καθημάς ελληνισμός. Έτσι, δεν υπάρχει πια. Έχει τελειώσει. Και αν μένουμε να ανασύρουμε πράγματα από την ιστορία μας, τα οποία όμως δεν ανταποκρίνονται στις ανάγκες του σήμερα, δεν περπατάμε. Έχουμε μία τάση οι Έλληνες στον ιδεολογικό εμφύλιο. Θυμάμαι την περίοδο, ας πούμε, πριν από 20-30 χρόνια, και έχω γράψει γι' αυτό αρκετά πράγματα, που υπήρχε εμφύλιος μεταξύ αρχαιολατρών και Ορθοδόξων. Χαμός γινόταν.
Οι νεότεροι δεν τα ξέρετε εσείς καλά, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γινόταν στα τέλη της δεκαετίας του 90, αρχές του 2000, στα διάφορα κανάλια, Τριανταφυλόπουλοι και τα λοιπά, όπου γινόταν χαμός γύρω από το εάν οι Βυζαντινοί σφάξανε τους αρχαίους Έλληνες και τους κατέστηλαν, ή, όπως είναι η πραγματικότητα, αποτέλεσε μια μετάλλαξη από έναν ελληνισμό, τον αρχαίο ελληνισμό. Εξάλλου κάνανε ένα άλμα λογικό τεράστιο, δηλαδή πάνε στον ελληνισμό του 5ου αιώνα και ξεχνάνε ότι ο χριστιανισμός εμπεδώνεται τον 3ο μετά Χριστό, ότι έχουν περάσει 7-8 αιώνες, στη διάρκεια των οποίων έχουν αναπτυχθεί άλλες θρησκευτικές κατευθύνσεις οικουμενικού χαρακτήρα. Μήθρας και ούτω καθεξής. Τέλος πάντων, τώρα είναι άλλο θέμα. Δεν βγαίνει άκρη άλλος ένας εμφύλιος και εγώ έλεγα, παρενέβαινα και έλεγα, ρε παιδιά, δεν μας φτάνουν τόσοι εμφύλοι που έχουμε μεταξύ μας, θα κάνουμε κι άλλον έναν για την ιστορία. Με αυτό είναι και αριστόρυτα, διότι στον Πόντο, για παράδειγμα, είναι γνωστό ότι ο Πόντος στη Μαύρη Θάλασσα είναι από τις πρώτες περιοχές που εκχριστιανίστηκαν παγκοσμίως. Το 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Η Παναγία η Μονή Βαζελών στα Ρωσόνα. Λοιπόν, και χριστιανίστηκαν, αλλά όχι μόνο αυτό, αλλά και στα μοναστήρια του Πόντου, διασώθηκε η ελληνική γραμματεία. Διότι η μοναχή. Καλά, ούτως ή άλλως στα μοναστήρια σώθηκε η ελληνική γραμματεία. Θέλω να πω τότε πώς μιλάμε ότι ο χριστιανισμός είναι εναντίον. Σας λέω τώρα, μην την πιάνουμε την κουβέντα. Το φέρνω ως παράδειγμα του πόσο ικανοί είμαστε να εφευρίσκουμε διαρκώς νέους εμφυλίους, οι οποίοι μας αποστρέφουν, έτσι, και μας στρέφουν έξω από αυτά τα οποία είναι τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε είναι, μπορούμε σε έναν βαθμό να ξεπεράσουμε αυτό το εμφυλιοπολεμικό, το οποίο το έχουμε από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Είναι μια απόδειξη ότι είμαστε Έλληνες. Μια κλασική απόδειξη. Αυτό το πράγμα, εάν δεν το κάνουμε, δεν έχουμε τύχη. Έτσι. Να. Σαν κράτος έθνος, δεν έχουμε μετανοήσει ακόμα συλλογικά για τους νεκρούς του εμφυλίου, οι οποίοι, αν θυμάμαι καλά, είναι πολύ περισσότεροι από τους νεκρούς του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Και έχουν περάσει 80 χρόνια και ακόμα δεν έχουμε κάνει. Σίγουρα, αλλά. Δηλαδή, με συγχωρείτε. Δηλαδή, η κατάπτωση του ελληνισμού αυτή τη στιγμή είναι πνευματική καταρχάς. Εντάξει, ναι. Είναι 700.000, αν θυμάμαι καλά το νούμερο. Όχι, νεκροί. Όχι. Συγγνώμη, εγώ σκέφτηκα, σας ευχαριστώ πολύ, αυτή τη αδυναμία της Ελλάδας που την είδατε τόσο καλά, δεν είναι το ίδιο φαινόμενο που αφορά ολόκληρη την Ευρώπη σήμερα? Εμπολής, ναι. Εμπολής είναι έτσι. Απλώς, ας πούμε, η Ελβετία δεν κινδυνεύει με άμεση ιστορική έκλειψη, όπως κινδυνεύουμε εμείς. Αυτή είναι η διαφορά. Δηλαδή ότι όποιοι είναι στα σύνορα, και η Ελλάδα είναι στα σύνορα με έναν κόσμο που ανέρχεται, και ο μουσουλμανικός κόσμος ανέρχεται, κινδυνεύει άμεσα. Δεν είναι κάτι, η παρακμή είναι ευρωπαϊκή, εννοείται. Είναι πανευρωπαϊκό φαινόμενο. Είναι παντού, υπάρχουν και δημογραφικά ζητήματα και ζητήματα πολιτιστικά πολύ σημαντικά. Όμως, σε εμάς είναι στον παροξισμό του. Αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί οι υπόλοιποι δεν έχουν δίπλα τους τον Ερντογάν. Εμείς τον έχουμε. Και εσείς. Ναι. Και η Ρωσία από την άλλη πλευρά. Κάτι ακόμα? Ναι, αυτό ήθελα να πω για το ότι όραμα δεν έχει όλη η Ευρώπη. Εννοείται. Ίσως να λέμε και οι άλλοι είναι έτσι. Δεν μας λύνει τίποτα. Το ξέρω, και η Ευρώπη χρειάζεται όραμα και εμείς πρέπει να τους δώσουμε όραμα. Και δημογραφικό. Να πω κάτι σε αυτό. Δηλαδή η Ελλάδα, όπως και άλλες χώρες, οι Βαλτικές, προσπαθούν να δώσουν στην Ευρώπη ένα όραμα. Γιατί
αυτές αντιμετωπίζουν άμεσα το πρόβλημα της ιστορικής τους έκλειψης. Άρα η Ελλάδα πρέπει και μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Δεν τον παίζουν πια το σημαντικό ρόλο οι παλιές μεγάλες δυνάμεις της Ευρώπης. Μπορεί να τον παίξουν εκείνες οι χώρες που βρίσκονται στο πιο άμεσο κίνδυνο, στα πιο άμεσα προβλήματα. Γι' αυτό λέω ότι μπορεί και πρέπει να είναι ακρίτας της Ευρώπης και να λειτουργεί έτσι. Να σας φέρω μερικά παραδείγματα από τα πρόσφατη ιστορία. Όταν το 2020-2021 είχαμε τότε τη μεγάλη επίθεση της Τουρκίας και με το μεταναστευτικό και με τα σκάφη που έστειλαν και ούτω καθεξής, είδατε ότι η Ελλάδα αναβαθμίστηκε διπλωματικά ακριβώς γιατί έπαιζε ένα τέτοιο ρόλο. Σήμερα που ακολουθεί μια βλακώδη αντίστροφη πολιτική και δεν έτσι προτάσει και δεν επισημαίνει την πραγματικότητα της Τουρκίας, η Τουρκία είναι στα καλύτερά της, διότι λένε οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί, εάν η Ελλάδα δεν τα βρίσκει όλα καλά με την Τουρκία, εμείς θα ενδιαφερθούμε. Δηλαδή, εάν δεν παίζει η Ελλάδα, όπως σας λέω, παίζουν οι βαλτικές χώρες, η Πολωνία κτλ. Παίζουν ένα ρόλο τέτοιο. Αυτόν πρέπει να δούμε και σε σχέση με την Ευρώπη. Δηλαδή και η Ευρώπη θέλει ξύπνημα. Είναι δύσκολο, το ξέρω και είμαστε μικροί. Όμως μαζί με άλλους κάτι μπορούμε να κάνουμε. Αρκεί να το έχουμε στο μυαλό μας. Δεν το έχουμε. Δηλαδή αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι δεν έχουμε στόχους στο μυαλό μας τέτοιους που να μας κάνουν να έχουμε ένα μπούσουλα για το που πηγαίνουμε. Δεν έχουμε. Το ΝΑΤΟ πάντοτε προτιμούσε την Τουρκία και γι' αυτό έχει ένα σωρό αμερικανικές βάσεις εναντίον του εχθρού που ήταν η Σοβιετική και τη Ρωσία. Λοιπόν, η Ελλάδα ήταν αμεληταία ποσότης και σήμερα εξακολουθεί. Μέχρι πλέον αν το ΝΑΤΟ αποδυναμωθεί σε τέτοιο σημείο που ενδεχομένως να κοιτάξουν τη μικρή Ελλάδα. Αλλιώς δεν τους ενδιαφέρει. Ναι, κοιτάξτε, ήδη πάντως υπάρχει. Να σας φέρω ένα παράδειγμα για την Κύπρο. Εγώ είμαι βέβαιος ότι η Κύπρος, εάν δεν είχε αυτή τη γεωπολιτική πολύ σημαντική θέση που έχει και αποτελεί και την επικοινωνία του Ισραήλ με την Ευρώπη, δεν θα είχε περάσει πολύ χειρότερες μέρες. Αυτό που την κρατάει, δυστυχώς δεν είμαστε εμείς τόσο, όσο είναι η γεωπολιτική της θέση. Διότι κανείς δεν θέλει να χαρίσει την Κύπρο στην Τουρκία. Έτσι. Ωραία. Ολοκληρώνουμε αυτό. Σας ευχαριστώ για την ομιλία, πολύ ενδιαφέρον. Αλλά δεν μιλήσαμε για την αιτία. Αν βρούμε την αιτία του προβλήματος, ποια είναι η ρίζα, δηλαδή η αιτία, ίσως και θα μπορέσουμε να ξεφύγουμε από αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, να καταλάβουμε ακριβώς γιατί γίνεται. Π.χ. ας πούμε η ελληνική γλώσσα, η παιδεία, πού είναι η αιτία, δηλαδή από πού προέρχεται αυτό, πού μπορούμε να βρούμε το πρόβλημα, να το λύσουμε. Η συνειδητοποίηση. Να συνειδητοποιήσουμε από πού προέρχεται. Γιατί μίλησε ο κύριος, ας πούμε, λέει... Αλίμονο στους ηττημένους. Ναι. Για μένα. Δηλαδή, δέστε τη διαχρονική εξέλιξη δύο κρατών, της Ελλάδας και της Τουρκίας. Το 1923 η Ελλάδα είχε 7,5 εκατομμύρια πληθυσμό και η Τουρκία 13 και κάτι. Εκ των οποίων ένα μεγάλο κομμάτι ήταν Κούρδοι και τα λοιπά, δεν ήταν καν Τούρκοι. Δηλαδή τα μεγέθη ήταν συγκρίσιμα ακόμα. Στη συνέχεια αυτοί ασχολήθηκαν με το να χτίσουν ένα έθνος κράτος αυταρχικό, συγκροτημένο γύρω από τον Κεμάλ και τη σημαία. Το ξέρετε, στην Τουρκία όπου και να πας και στην τουαλέτα θα βρεις τουρκική σημαία. Εμείς μπήκαμε σε μια κατάσταση διαρκούς αντιπαράθεσης και σύγκρουσης γιατί μικρίναμε.
και επειδή το μαρμάρινο του το κεφάλι μου εξαντλεί τους αγώνες, που λέει ο Σεφέρης, δηλαδή έχουμε πίσω μας μια μεγάλη ιστορική παράδοση, μια μεγάλη ιστορία. Νιώθαμε τον εαυτό μας σαν κάτι πολύ περισσότερο και ξαφνικά βρεθήκαμε στο στένεμα, γι' αυτό φεύγουμε κιόλας έξω, πιο εύκολα. Δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Γιατί χάσαμε τον ελληνισμό που επί 3.000 χρόνια ήταν από τη Μικρά Ασία και από εδώ. Επομένως γίναμε μια μικρή χώρα, φροντίσαμε εμείς κιόλας γι' αυτό, και δημογραφικά και με τους εμφυλίους και ο εμφύλιος μπορεί να μην είχε 700.000 νεκρούς, είχε όμως 700.000 ανθρώπους που μετακινήθηκαν από τα χωριά, έτσι. Είχε πάνω από 100.000 νεκρούς συνολικά και διάλυσε ουσιαστικά την Ελλάδα που το 44-45 είχε για άλλη μια φορά τη δυνατότητα να διεκδικήσει τη Βόρειο Ήπειρο και την Κύπρο. Και βρήκαν ευκαιρία κιόλας οι Εγγλέζοι μέσω του εμφυλίου στην Ελλάδα για να χαθεί το ζήτημα. Την προηγούμενη φορά που είχε τεθεί το θέμα Κύπρου ήταν το 1915, όταν οι Εγγλέζοι παραχωρούσαν την Ελλάδα στην Κύπρο για να μπει στον πρώτο πόλο. Και το αρνήθηκε τότε ο Κωνσταντίνος, ο βασιλιάς, και έγιναν όλα όσα έγιναν. Θέλω να πω, η αιτία είναι αυτή. Η αιτία είναι ότι αποδείξαμε δυστυχώς ιστορικά ότι είμαστε ικανοί να παράγουμε στο παρελθόν, σήμερα όχι, υψηλό πολιτισμό, αλλά δεν τα πηγαίναμε ποτέ καλά με την κρατική συγκρότηση. Σου φέρω ένα παράδειγμα έτσι πολύ ενδιαφέρον. Μια φορά ο Αντίοχος, ξέρετε, υπήρχαν τα ελληνιστικά κράτη, επειδή τώρα κάνω κάποια σεμινάρια γι' αυτό. Αν θέλετε παρακολουθήστε τα από το Άρδε. Κάνω κάποια σεμινάρια ιστορίας. Και πρόσφατο ήταν ελληνιστική και ρωμαϊκή χρόνια. Ο Αντίοχος λοιπόν πήγε ήθελε να καταλάβει την Αίγυπτο, στις συγκρούσεις που είχαν μεταξύ τους. Έφτασε έξω από την Αλεξάνδρεια και τότε ο Ρωμαίος απεσταλμένος τον πλησίασε και του είπε θα αποσύρεις τα στρατεύματα, διότι ήδη κάνανε οι Ρωμαίοι αστυνομία της περιοχής, αστυνόμευση. Λέει αυτός πώς, εγώ θέλω να το σκεφτώ, να δω τι θα κάνω, δεν το απάντησε ο Αντίοχος. Και πήγε λοιπόν, πήρε ένα ραβδί, έκανε ένα κύκλο γύρω από τον Αντίοχο και του είπε μέχρι που να βγεις από αυτό το κύκλο θα έχεις αποφασίσει. Και βγήκε και απόσυρε τα στρατεύματα και έφυγε. Θέλω να πω, αυτό είναι το μεγάλο μας ζήτημα. Το μεγάλο μας ζήτημα είναι αυτό που λέει ο κόσμος. Δύο Έλληνες, τρεις απόψεις. Δεν ισχύει μόνο στην καθημερινότητα. Έτσι. Είναι ένα βαθύ πρόβλημα που, όπως είπα, βγαίνει από την πολεοκρατία. Η Ελλάδα, ρε παιδιά, τι είναι? Πόσα νησιά? Εκατοντάδες νησιά. Κάθε νησί είναι ένας κόσμος ολόκληρος. Αυτό είναι πλούτος πολιτισμικός. Πας σε κάθε νησί και είναι καταπληκτικά. Μου είχα πάει στην Κάρπαθο πρόσφατα, ακόμα παρά τον τουρισμό, είναι καταπληκτική, έτσι. Πας σε άλλα μέρη, είναι ολόκληρος κόσμος κάθε ελληνικό νησί. Είχαμε μικρές πεδιάδες γύρω από βουνά. Έχουμε δηλαδή έναν τύπο ο οποίος παρήγαγε φοβερό πολιτισμό που εκτινασόταν έτσι από ένα μικρό τόπο και ταυτόχρονα αδυναμία πολιτικής συγκρότησης. Αυτό το πράγμα το θεραπεύσαμε μόνο ένα διάστημα με τους Ρωμαίους. Γιατί? Όταν έγινε το Βυζάντιο. Γιατί πήραμε το ρωμαϊκό πολιτιακό σύστημα, τους δρόμους που έχουν οι Ρωμαίοι, το νόμο, το νομικό σύστημα, αυτό που έλειπε από τους Έλληνες.
Δεν έχουμε κατορθώσει μέχρι σήμερα αυτό να το καλύψουμε. Κάνουμε πασαλήματα στο επίπεδο της συγκρότησής μας, έτσι ως μία δύναμη. Γι' αυτό λέω λοιπόν ότι χρειάζεται πάλι, για να μην μακρηγορούμε, μία κίνηση όλων των Ελλήνων καλής θελήσεως, όπως είστε εδώ, όπως και εσύ πρέπει να κάνεις εκεί στη Ζηρίχη, που είστε και νεαροί, στην ηλικία σας τρέχαμε. Πρέπει λοιπόν να υπάρξει από την κοινωνία των πολιτών, και επειδή η κοινωνία των πολιτών στην Ελλάδα σήμερα είναι ασθενής και ψεκασμένη εν πολλοίς, εντάξει, γιατί έτσι συμβαίνει, μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο, επειδή έχουν αυξηθεί τα τελευταία χρόνια οι άνθρωποι που ζουν μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Να κάνει ομοσπονδίες πολιτιστικών κινήσεων, λόμπι κτλ. Ιδού πεδίο δόξη λαμπρό. Ωραία.